μεταφέροντας την πατρική ευλογία του Συμβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας Αιτωλίας και Κανανίας κ. Κοσμά, ο οποίος λόγω δέσμευσης δεν κατέστη να είναι ανάμεσά μας φέτος. Εδεσιμότατε Πατέρα Γεώργιε, εφημέριε του οικισμού Θιάλου. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Γενικέ Γραμματέα, κύριε πρώην Δήμαρχε του Δήμου Μενιδίου, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, εκπρόσωπε της ΟΣΥΒΑ, Αντιπρόεδρε του ΣΠΑΙ Δήμου Αττικής, κυρία Πρόεδρος του Συνδέσμου Γυναικών Κοποτίου, αγαπητοί μου συγχωριανοί, αδελφοί μου, αυτή τη στιγμή η συγκίνηση που με κατακλείζει είναι πολύ μεγάλη και έτσι τα λόγια μου γίνονται πολύ φτωχά για να εκφράσω αυτό που νιώθω. Για δεύτερη χρονιά αξιωνόμαστε από τον Πανάγαθο Θεό να βρεθούμε όλοι εδώ στον Άγιό μας τον Δημήτριο και να συμμετάσχουμε στην ιερότητα του μυστηρίου της Ευχαριστίας, ζώντας όμως φέτος μια διπλή επιπλέον ευλογία. Μας αξίωσε η Παναγία μας να έχουμε κοντά μας φέτος, κατόπιν της σχετικής ευλογίας και αδείας του Συμβασμιωτάτου Μητροπολίτη και της καθηγουμένης την κυρά του Βάλτου, την Παναγία την Αρεθιώτισσα. Εγώ προσωπικά τυχαίνει να μην έχω την καταγωγή μου από τα μέρη του Βάλτου, αλλά γνωρίζω πως δεν υπάρχει Βαλτινός που στο άκοσμά της να μην νιώθει ρίγη κατανύξεως και ευλαβίας. Από τον πρώτο καιρό της γνωριμίας με την πρεσβυτέρα και τους οικείους της, για το πρώτο πράγμα που μου μίλησαν ήταν να έρθω στην Παναγία την Αρεθιώτισσα και στον Άγιο Δημήτριο. Και όταν αξιώθηκα και έκανα το προσκύνημα, τότε συνειδητοποίησα γιατί όλων οι καρδιές είναι στραμμένες προς αυτήν. Και σήμερα με τη χάρη της εκπληρώνεται μια βαθιά επιθυμία να έρθει στο χωριό μας και να τη ζήσουμε τόσο κοντά, μέσα στα σπίτια μας θα έλεγα. Η δεύτερη ευλογία είναι ότι αξιωνόμαστε φέτος να δούμε ολοκληρωμένη την αγιογράφηση του ιστορικού μας ναού. Ένα έργο που αν μου λέγατε πέρσι ότι μπορεί να γίνει, θα αφέβαλα πολύ ότι θα ήταν κατορθωτό να γίνει. Να όμως, πρώτα η χάρις του Αγίου και δεύτερον η επιθυμία και η πίστη των απαταχού βαλμαδιωτών με ξάφνιασε ευχάριστα. Γι' αυτό αδελφοί μου το έργο αυτό είναι έργο δικό σας, από το ειστέρημά σας, όσον αφορά τα οικονομικά σας, αλλά σίγουρα από το μεγάλο περίστασμα της καρδιάς σας. Πέρα από την αισθητική και την καλαισθητική αναβάθμιση, η αγιογράφηση δημιουργεί καλύτερες προϋποθέσεις για πνευματική ανάταση, περισυλλογή, κατάληξη και διάθεση για προσευχή. Ευχαριστούμε όλους από καρδιάς και να γνωρίζετε πως ό,τι κάνετε για το Θεό μας και στους Αγίους μας δεν μένει έτσι, γιατί ο Θεός αγαπά τον ελαρό δότη, δηλαδή αυτόν που ευλογητεί με ευχαρίστηση με καρδιά, και εσείς αδελφοί μου συγχωριανοί έχετε τέτοια καρδιά. Συγχρόνως όμως σήμερα μας τιμούμε την παρουσία τους μέλη της Ομοσπονδίας Συλλόγου Βάλτου Αιτωλοκαρνανίας, καθώς σήμερα το πρωί οργάνωσε μια οδηπορία, πεζοπορία με αφετηρία από το εκκλησάρι του Αγίου Γεωργίου της Οπηγής για να τερματίσουν στον Άγιο Δημήτριο Βαλμάδας, εντάσσοντας την όλη δραστηριότητα στο γενικότερο πνεύμα της πολιτιστικής σύνδεσης και επικοινωνίας των δύο ιστορικών οικισμών του Βάλτου. Τους καλωσορίζουμε και τους ευχαριστούμε. Επίσης ήθελα να ευχαριστήσω και τους ιεροψάτες από τις γεννητικές ενορίες της Δρομήσας και Θεκιακησίου Πατιόπουλου με τις συνοδείες τους που μας τίμησαν και πάλι με τη συμμετοχή τους. Αυτά τα ανταμώματα, να γνωρίζετε, εκτός του ότι συμβάλλουν να βρεθούμε και να επικοινωνήσουμε μεταξύ μας, ζώντας την κοινωνία και την κοινότητα, μας συνδέουν με το παρελθόν μας, τις ρίζες μας και τις παραδόσεις μας, και λαός χωρίς αυτά σβήνει. Θέλω επίσης και από τη θέση αυτή να ευχαριστήσω τον αξιότιμο κύριο Δήμαρχο Κιμίση Απόστολο και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο για την ομόφωνη ικανοποίηση πρόσφατου αιτήματός μας για αναγνώριση της ιστορικής Βαλμάδας ως αυτόνομου οικισμού. Η αναγνώριση αυτή του χωριού μας ως αυτόνομου οικισμού σηματοδοτεί μια νέα αρχή για πρωτοβουλίες με στόχο τη βελτίωση των συνθηκών ζωής
την ανάπτυξη και βιωσιμότητα του οικισμού. Τέλος, ευχαριστίες σε όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ σήμερα, γιατί χωρίς την παρουσία σας δεν θα μπορούσαμε να ζήσουμε αυτό που ζούμε τώρα. Αδελφοί μου, αμέσως μετά το πέρας της λειτουργίας θα υπάρξει μια μικρή φιλοξενία, όσο μας επιτρέπουν οι υποδομές μας, στην αίθουσα του Πνευματικού Κέντρου του χωριού μας, και ήθε να ξανανταμώσουμε, αδελφοί μου, διαπρεζιών της Παναγίας μας και του Αγίου μας Δημητρίου. Χρόνια πολλά και ευλογημένα, καλή δύναμη, και οι καρδιές μας που αφήνουν το σημάδι εδώ να συνεχίζετε για τις επόμενες γενναίες. Να είστε καλά, καλή δύναμη, αδελφοί.